πόσο ωραία μέρη έχει τη δυνατότητα να επισκεφτεί ένα road trip. Αν ήταν αεροπορικό το ταξίδι, δεν μπορούσε να το δει αυτά τα μέρη. Πώ να φτάσει, έπρεπε να νοικιάσει αυτοκίνητο. Εδώ είμαστε πλέον όπου θέλουμε σταματάμε, ό,τι θέλουμε βλέπουμε, ό,τι μας γυαλίζει το μάτι βλέπουμε. Ξεκινάμε και φέτος για τις διακοπές μας. Λοιπόν, ο στόχος είναι να πάμε μέχρι το Μόναχο, να κάνουμε τη ρομαντική οδό, στη Γερμανία δηλαδή, και να πάμε ίσως από Ιταλία, Βενετία και να γυρίσουμε. Φτάσαμε στα σύνορα με τη γειτονική χώρα τώρα. Έχει μια σχετική ώρα. Κάναμε γύρω στη 20 λεπτά από την πλευρά της Ελλάδος. Να δούμε πόση ώρα θα κάνουμε από εδώ τώρα. 45 λεπτά κάνουμε να μπούμε και συνεχίζουμε τώρα στον δρόμο για Βελιγράδι. 540 χιλιόμετρα περίπου. Πρέπει να προσέξουμε και λίγο τις κάμερες τώρα, να ακολουθούμε το όρια των δρόμων. Φτάσαμε και τώρα στα σύνορα με τη Σερβία. Φαίνεται ότι μπροστά δεν έχει καθόλου κίνηση. Μάλλον ο έλεγχος θα γίνει στη μία πλευρά. Μπήκαμε Σερβία, 45 λεπτά ήταν η αναμονή. Και τώρα θα πάμε να αγοράσουμε κατευθείαν κάρτα. Νομίζω από αυτό το πρώτο βενζινάδικο θα πάμε να αγοράσουμε κάρτα για τηλέφωνο. 15 GB με 10 ευρώ. Αυτό εδώ πέρα η κάρτα είναι. Μας την ενεργοποίησαν κιόλας. Πέρυσι νομίζω είχε τα 5 GB 5 ευρώ. Μετά από 7 ώρες περίπου οδήγησης και 2 ώρες περίπου αναμονή στα σύνορα, απογευματάκι 7 παρά, φτάσαμε Βελιγράδι. Άνετη οδήγηση, ξεκούραστη. Ο δρόμος είναι πολύ καλός, διπλός καθ' όλη τη διάρκεια του ταξιδιού. Μία βόλτα στο Βελιγράδι, σε έναν πεζόδρομο που είναι παράλληλο στη Μιχαήλοβα. Καφετέρες πολλές. Θυμίζει λίγο Ελλάδα οι καφετέρες. Οι τιμές είναι Ελλάδες, σχετικά καλές. Κάτι πολύ ακριβό δεν υπάρχει. Ενδεχομένως δεν είναι τόσο φθηνά όπως ήταν παλιά. Αλλά πολύ ωραίο μέρος είναι. Πολύ ωραίος πεζόδρομος. Εδώ υπάρχει ένα πάρκινγκ, ακριβώς στο κέντρο υπάρχει πάρκινγκ. Και εδώ είναι η πλατεία Δημοκρατίας. Και πάμε τώρα μπροστά. Είναι η Μιχαήλοβα, ο γνωστός πεζόδρομος. Εδώ το νερό πίνεται. Πολύ γεμίζουν τα μπουκάλια τους. Ελληνικό γυράδικο εδώ. Γύρος box. Και τώρα είναι πολύ, οπότε πρέπει να το δοκιμάσουμε. Ο πιο διάσημος δρόμος του Βελιγραδίου είναι άδειος. Δεν έχει πολύ κόσμο. Πέρυσι που είχαμε έρθει ξανά, έχει πολύ περισσότερο κόσμο. Τώρα είναι πολύ χαλαρά. Εμείς ήρθαμε στη Σερβία και όλη η Σερβία ήρθε στην Ελλάδα μάλλον. Έτσι φαίνεται. Δεύτερη μέρα στο Βελιγράδι. Κάνω μια έτσι πρωινή βόλτα. Σε πολλά σημεία πουλάνε παγωτά στο Βελιγράδι. 150 RSD είναι περίπου 1,20 ευρώ η μπάλα. Φεύγουμε από το Βελιγράδι και πάμε για το Μάριμπορ. Είναι γύρω στα 500 χιλιόμετρα. Μόλις μπήκαμε Κροατία. Από τα σύνορα της Σερβίας περάσαμε πολύ γρήγορα. Αλλά έχει πολλή κίνηση στα σύνορα της Κροατίας. Αυτά είναι τα παλιά τα σύνορα προφανώς Κροατίας-Σλοβενίας. Και τώρα μπαίνουμε και επίσημα Σλοβενία. Συνεχίζουμε για το Μάριμπορ. Φτάσαμε στο Μάριμπορ, τη δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Σλοβενίας, η οποία συνδυάζει αξιοθέατα και ιστορία. Πανέμορφη πόλη, λίγο ότι περπατήσουμε, είναι πάρα πολύ όμορφη πόλη. Περπατάμε κατά μήκος του ποταμού, Δράβα, και έχει είναι πάρα πολύ εξοπλισμένο, πάρα πολύ όμορφο. Πεζόδρομοι, ποδηλατόδρομοι, καφετέρειες κατά μήκος του ποταμού. Τώρα να πούμε ότι ζηλεύουμε. Και εμείς έχουμε ποτάμι στη Λάρισα που περνάει από το κέντρο της πόλης, αλλά καμία σχέση. Εγώ δεν την ήξερα ότι είναι τόσο όμορφη αυτή η πόλη, να πω την αλήθεια. Ωραία πόλη πάντως, συμμαζεμένη με ποδηλατόδρομους, ωραίους δρόμους, παντού διαβάσεις, ποδήλατα. Τώρα πάμε για το πύργο του νερού. Ένας αναστηλωμένος μεσαιωνικός πύργος που βρίσκεται στις όχθες του ποταμού Δράβα και είναι ιδανικός για μια βόλτα στη παλιά πόλη. Τι ώρα να ήταν έτσι και στη Λάρισα ο ποινιός, να μπορείς να κάθεσαι δίπλα στο ποτάμι.
Εδώ είναι ο πύργος της Κρίσης, ένας οχυρωμένος μεσαιωνικός πύργος στη Μάριμπορ, που είναι το πιο παλιό αμπέλι στον κόσμο, από το οποίο ακόμα παράγεται κρασί. Έχει ένα αμπέλι εκεί πέρα, μια κλιματαριά. Είναι 400 χρόνων νομίζω. Στο Μάριμπορ για πρωινή βόλτα. Πολύ όμορφη πόλη. Μικρή πόλη, δεν είναι μεγάλη πόλη. Περπατάς εύκολα, δεν χάνεσαι σε μεγάλους δρόμους μέσα. Εδώ είναι μία από τις πλατείες που έχει. Φεύγουμε από το Μάριμπορ και πάμε για τον Γκράζ. Θα μείνουμε 2 μέρες στο Γκράζ. Επίσης θα πάμε να δούμε πρώτα τη Red Bull Ring και μετά θα πάμε στο Γκράζ. Είναι κοντά, 150 χιλιόμετρα είναι το Γκράζ από το Μάριμπορ. Μπροστά μας τώρα είναι τα σύνορα της Αυστρίας. Τα παλιά σύνορα της Αυστρίας, δεν υπάρχουν σύνορα. Το Γκράζ είναι η δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Αυστρίας, με πληθυσμό περίπου 300.000 κατοίκους. Έχει μακριά ιστορία. Γι' αυτό και η πόλη του Γκράζ είναι καταγεγραμμένη ως μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO. Το Γκράζ είναι εύκολα προσβάσιμο με αεροπλάνο, τρένο ή αυτοκίνητο. Υπάρχουν πολλές επιλογές διαμονής και καλή εποχή να το επισκεφτείτε είναι η Άνοιξη και το φθινόπωρο. Γενικά το Γκράζ είναι μια πόλη που θα σε μαγέψει με την ομορφιά της και θα σου προσφέρει μια ξέχαστη ταξιδιωτική εμπειρία. Αυτό τώρα είναι το δημαρχείο της πόλης του Γκράζ. Αυτός εδώ είναι ο πιο γνωστός πεζόδρομος στο Γκράζ, πιο εμπορικός πεζόδρομος. Εδώ αυτό το κτίριο έχει παραστάσεις από την ελληνική μυθολογία ζωγραφισμένες. Όλες αυτές οι σκάλες πρέπει να τις ανεβούμε τώρα για να πάμε πάνω στο λόφο του Σλόζμπεργκ. Φτάσαμε στα μεσά περίπου. Ωραία θέα μέχρι εδώ. Είμαστε 191 σκαλοπάτια από το 260. Άντε, υδρώσαμε λίγο, αλλά ανεβαίνουμε. Φτάσαμε. Φτάσαμε τελικά. Πάνω έτσι φαίνεται. Αρκεί να είναι καλό. Α, το ρολόι. Εντυπωσιακό. Εδώ είναι το εμβληματικό ρολόι της πόλης. Ανεβήκα πάνω στο λόφο και πάμε τώρα να δούμε από εδώ τη θέα. Μπορείτε να ανέβετε και με lift, βέβαια μην ανέβετε με τα πόδια. Και από εδώ τώρα δούμε τη θέα της πόλης, να δούμε αξίζει. Α, είναι εντυπωσιακό, τέλεια θέα. Ξεκινήσαμε να κατεβαίνουμε τώρα για την παλιά πόλη στο Γκράζ. Μπορείτε να κατεβείτε με τσουλήθρα, η οποία έχει 6 ευρώ το άτομο. Ή με τελεφερίκ, με σανσέρ, το οποίο είναι και αυτό γύρω στο 2 ευρώ το άτομο. Εμείς προτιμάμε να πάμε τα πόδια. Πάμε για το νησάκι του Μουρ. Απέναντι είναι πίσω γέφυρα που πάει από την άλλη πλευρά. Μας λέει για πορεία τι μπορεί να είναι. Καφετέρια έχει. Αλλά έχει κλείσει βλέπουμε. Και εδώ μπροστά βλέπουμε το Μουσείο Μοντέρνας Τέχνης του Γκράζ. Έχει και πάρκινγκ από κάτω. Μπορεί να είναι χρήσιμο για κάποιους. Αυτό μου έκανε εντύπωση είναι τα πολλά ποδήλατα, ποδηλατόδρομοι. Τώρα μπροστά θα βγούμε στην κεντρική πλατεία, πλατεία που υπάρχει το Δημαρχείο του Γκράζ. Πολύ όμορφο κτίριο. Τώρα είμαστε στην παλιά πόλη στο Γκράζ. Είναι όλο γεμάτο εστιατόρια και ταβέρνες βλέπω και καφετέριες. Μια βραδινή βόλτα. Όμορφη πόλη το Γκράζ,
Αλλά μετά τις 10-10 και μισή έχει πέσει πάρα πολύ κίνηση. Δεν κυκλοφορεί πολλοί κόσμος. Τώρα το όπερα μπορεί να έχει λίγο κόσμο, αλλά στο μεγαλύτερο τμήμα της πόλης δεν έχει πολύ κόσμο. Κάτι στις 6-7 ώρα έχει πολύ κόσμο. Δεν είναι όπως είναι στην Ελλάδα και κλείσαν όλα τα μαγαζιά, τα καταστήματα. Ψάχνουμε να βρούμε σουβενίρ και από τις 7 ώρα έχουν κλείσει όλα. Τώρα κινούμαστε στις Αυστριακές Άλπεις. Πάμε για Χάλστατ. Ο δρόμος εδώ είναι μονός, αλλά εντάξει, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Πολύ όμορφη διαδρομή. Η διαδρομή εδώ είναι τέλεια τώρα. Το Χάλστατ είναι σε υψόμετρο 530 μέτρα και ο δρόμος που φτάνει μέχρι το Χάλστατ είναι πάρα πολύ καλός. Μπήκαμε στο Χάλστατ, φοβερή διαδρομή, φοβερό μέρος φαίνεται. Παρκάραμε σε ένα πάρκινγκ που είναι ακριβώς στο κέντρο του Χάλστατ, έχει μία-δύο θέσεις ελεύθερες. Έχει δύο πάρκινγκ στο κέντρο του χωριού και άλλα δύο εκτός, 1,5 χιλιόμετρα. Εμείς είμαστε τυχεροί, αν και Κυριακή, και βρήκαμε στο κέντρο, στα 200-300 μέτρα, αυτό που προβατάμε τώρα δηλαδή. Ένα παραμυθένιο χωριό στην καρδιά των Άλπαιων. Βλέπετε, είναι πάρα πολύ όμορφο το μέρος. Περπατάμε τώρα δίπλα σε μια λίμνη, τα σπίτια είναι φανταστικά. Η λίμνη, τα βουνά, οι καταράχτες και τα δάση δημιουργούν ένα μαγευτικό τοπίο. Τα παραδοσιακά ξύλινα σπιτάκια, τα στενά σοκάκια και η εκκλησία που βρίσκεται πάνω από τη λίμνη δημιουργούν μια εικόνα που θυμίζει παραμύθι. Να πω την αλήθεια, δεν μου αρέσει τώρα που έχει τόσο πολύ κόσμο. Ήθελα να έχει λιγότερο κόσμο. Μάλλον για να έχει λιγότερο κόσμο πρέπει να έρθετε νωρίς. Μένα πάντως με προβλημάτιζε ο δρόμος. Μήπως δεν είναι καλός ο δρόμος, αλλά τελικά ο δρόμος ήταν πολύ εύκολος. Έφτανες πολύ εύκολα. Για 50 χιλιόμετρα 60 ήταν μονός, αλλά όμως όριο ταχύτητας περισσότερο κομμάτι έχει 100. Σε αυτό σημείο από ό,τι βλέπω μπορείτε να θέλετε να νοικιάσετε και βάρκα για να κάνετε βόλτα στη λίμνη. Μια βαρκάδα στη λίμνη. Πολύ όμορφο για από εδώ. Και πάνω κάτι καταράχτες. Τι να πρωτοδείς, δεν ξέρεις από αυτό το μέρος, τόσο όμορφο που είναι. Μπορεί να είναι και το πιο όμορφο μέρος που έχω πάει. Σε ένα χωριό σίγουρα είναι το πιο όμορφο και το πιο γραφικό μέρος. Εδώ είναι καταπληκτικό τώρα. Τι έχει εδώ σαν πλατεία. Ομορφιά τελείωτη. Μάλλον τώρα πρέπει να περάσουμε το κέντρο του χωριού. Ανεβαίνουμε λίγο προς τα πάνω τώρα. Αυτό να φανταστώ ότι είναι όλα ξενοδοχεία τώρα. Διαμερίσματα. Το μοναδικό που δεν γνωρίζουν, να πω την αλήθεια, είναι επιτρέπεται να κάνεις μπάνιο στη λίμνη. Φαντάζομαι όμως επειδή οι Αυστριακοί κάνουν το μπάνιο στη λίμνη, είναι πολύ δεδομένο, τα επιτρέπεται λογικά. Ποτέ πάντως δεν πίστευα ότι θα μπορέσω να φτάσω με το αυτοκίνητο σε ένα τέτοιο μέρος. Το θεωρούσα ότι είναι πολύ δύσκολο, αλλά τελικά δεν είναι και τόσο δύσκολο. Μία απόφαση είναι. Και με το GPS, με τους χάρτες και με όλες αυτές online εφαρμογές να κλείνεις δωμάτια, μπορείς πολύ εύκολα να φτάσεις εδώ. Τα τελευταία χρόνια αυτό γίνεται ακόμη πιο εύκολο. Αλλά το μοναδικό πρόβλημα το οποίο συναντάμε είναι οι υψηλές τιμές στα ξενοδοχεία και στα διαμερίσματα. Σε περιοχές σαν αυτές είναι απογορευτικές. Εντάξει, ερχόμαστε όμως, το βλέπουμε, το μέρος, το επισκεφτόμαστε, θα καθίσουμε να φάμε, θα βγάλουμε και ωραίες φωτογραφίες και θα συνεχίσουμε το προορισμό μας για το Μόναχο. Εδώ τώρα το τέλος του χωριού, δεν υπάρχουν τουρίστες, είναι πολύ όμορφα εδώ. Η θερμοκρασία είναι πάρα πολύ ωραία, είναι γύρω στους 20 βαθμούς Κελσίου, σχεδόν ιδανική για να περπατήσει δηλαδή κάποιος. Φτάσαμε στο Μόναχο, η πρωτεύουσα της Βαβαρίας. Τώρα είμαστε από τη Marienplatz. Αυτό που βλέπουμε μπροστά μας τώρα είναι το νέο δημαρχείο, εντυπωσιακό κτίριο. Η πόλη, από ό,τι διάβασα, έχει πολλά πάρκα και κήπους. Δεν ξέρω αν είναι ωραία πόλη για έτσι να την επισκεφτεί κάποιος, να το βάλει για τουρισμό. Ίσως το χειμώνα είναι καλύτερη. Θα πάρουμε και από εδώ το νέο δημαρχείο που είναι πραγματικά ένα εντυπωσιακό κτίριο. Εδώ είναι στάση του μετρό. Με το μετρό ήρθαμε, εμείς μείνουμε κάπου στο Ολυμπιακό χωριό. Και τώρα εδώ πέρα ξεκινάνε οι γνωστοί πεζόδρομοι. Κάτω αυτό που φαίνεται, που είναι σαν ένα πολύ όμορφο κτίριο. Από ό,τι είδα από την Google Lens, λέει ότι είναι μουσείο παιχνιδιών, δηλαδή δεν είναι και κάτι προφανώς ιδιαίτερο. Μάλλον εδώ θα πιούμε και ελληνικό καφέ. Και όχι ελληνικό, τι να το κάνουμε το ελληνικό καλοκαιριάτικα. Θα πιούμε και φρέντο καπουτσίνο ή φραπέ. Αυτό που σίγουρα θα δοκιμάσουμε είναι τοπικές μπύρες. Θα δοκιμάσουμε τα τοπικά φαγητά τους, την τοπική κουζίνα τους. Που νομίζω το σημαντικότερο είναι τα λουκάνικα.
Πολλοί κόσμος κυκλοφορεί πάντως. Ξέρω, μεγάλη πόλη βέβαια. Πόσους κατοίκους έχει άραγε? 5 εκατομμύρια κατοίκους υπάρχουν, θα είναι σίγουρα. Πρέπει να βρούμε τώρα που να φάμε οικονομικά στο Μόναχο. Αν συνδυάζεται αυτές οι δύο λέξεις μαζί, μία δίπλα στην άλλη, να φας οικονομικά. Δεν το νομίζω, γιατί παντού όλες οι τιμές είναι πολύ αυξημένες. Τώρα βρισκόμαστε στην Odeon Plaza και αυτό εδώ πέρα το κτίριο λέγεται Federhalle, το οποίο σχεδιάστηκε σύμφωνα με την Λότζια στη Φλωρεντία. Βγάλετε τώρα στην Odeon Plaza, απέναντι τώρα εκεί είναι το Βασιλικό Ανάκτορο. Μπαίνουμε τώρα στο Βασιλικό Ανάκτορο για να δούμε τι έχει. Ο κόσμος κάθεται, λιάζει, εκεί υπάρχουν καφετέρες αριστερά. Ωραίο, πολύ ωραίο. Πολύ το καφέ είναι εδώ οι Γερμανοί. Φαίνεται πρέπει να υπάρχει πολύ ελληνικό στοιχείο, τους αφήσαμε καλή παράδοση. Εδώ πρέπει να είναι το Εθνικό Θέατρο ή η Όπερα. Θυμίζει ελληνικό κτίριο αυτό. Εδώ είναι μια τοπική αγορά με, έτσι, που έχει πολλά φαγάδικα. Παίρνεις στο χέρι και αν θες κάθεσαι ή το παραγγέλνεις. Πήραμε τη μερίδα λουκάνικο με λίγες πατάτες, είχε 11,5 ευρώ. Το σνίτσελ είχε 14,90. Αν κάνεις το καθίσεις στο φέρει σερβιτόρος έχει σχεδόν 20 ευρώ. Ωραία, είναι ωραία ατμόσφαιρα, καθαρά γερμανική ατμόσφαιρα. Εδώ καθίσαμε και φάγαμε, σε αυτό το μέρος. Το παίρνεις στο χέρι και μετά και κάθεσαι. Από εδώ παίρνεις το φαγητό, κατά το φαγητό ήταν ωραίο όμως. Δεν λέμε και αυτά, να είναι μεριδούλες. Τώρα συνεχίζουμε τη βόλτα μας. Πάμε προς μια εμβληματική εκκλησία. Εδώ ο ναός είναι η Frauenkirche, είναι ο καθεδρικός ναός της Παναγίας. Αποτελεί ένα από τα πιο χαρακτηριστικά για αναγνωρίσιμα κτίρια του Μονάχου. Ένα από τα χαρακτηριστικά στοιχεία της εκκλησίας είναι οι δύο δίδυμοι πύργοι της, οι οποίοι προσφέρουν μια πανοραμική θέα της πόλης από την κορυφή της. Αυτά τα δύο καπαναριά εκεί. Για το tour στο Allianz Arena, πέρσι χρονογήπεδο φαίνεται. Φανταστικό γήπεδο το Allianz Arena. Εδώ τώρα είμαστε στο πέταλο της Bayern. Εκεί κάτω είναι οι πάγκοι που κάθονται. Αυτή είμαστε στο πέταλο. Αυτό είναι το πέταλο της Bayern. Πάντως η αλήθεια είναι τα καθίσματα είναι αρκετά ευρύχωρα. Δηλαδή, αν δείτε ακόμα και στο πέταλο, είναι αρκετά ευρύχωρα τα καθίσματα και πώς να περάσει ανάμεσα και θα είναι καταπληκτική. Κατευθυνόμαστε προς το κάστρο Neuschwanstein και το χωριό Φίσεν. Από την πλευρά της Γερμανίας είμαστε και βλέπουμε μπροστά τις Άλπες. Θεόρατες, είμαστε τώρα 800 μέτρα υψόμετρο και οι Άλπες είναι τεράστιες. Πάντως όλοι με ποδήλατο εδώ, πάρα πολλοί ποδήλατο κυκλοφορούν. Πλησιάζουμε πλέον πολύ κοντά στο κάστρο, είμαστε 4 χιλιόμετρα. Τα τελευταία 30 χιλιόμετρα ήταν φανταστική διαδρομή. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Εκεί πάνω είναι το κάστρο του Neuschwanstein, όλα τα φτάσαμε μετά κλειστό, αλλά απολαύσαμε τη θέα από κάτω. Και πάνω να πας δεν βλέπεις τόσο καλή θέα όσο από εδώ. Είναι εντυπωσιακό πάντως, φαίνεται εντυπωσιακό το κάστρο. Φτάσαμε στο Φίσεν, το οποίο νομίζω είναι το τέλος της Ρωματικής Οδού στη Γερμανία. Μια πανέμορφη πόλη, σκαρφαλωμένη στις Άλπεις της Βαβαρίας. Εδώ κοντά βρίσκεται το κάστρο ή παλάτι τέλος πάντων Neuschwanstein, το οποίο εμπνεύστηκε η Disney και έκανε το σήμα της. Είναι ένα από τα πιο δημοφιλή αξιοθέατα της Γερμανίας και προσφέρει μια μοναδική θέα στις Άλπεις. Γενικώς είναι ένα πολύ όμορφο μέρος. Ίσως το χειμώνα είναι πιο ωραίο, ειδικά τα Χριστούγεννα. Αλλά εμείς ήρθαμε καλοκαίρι και το απολαμβάνουμε καλοκαίρι. Δεν ξέρω αν είναι χωριό η Κομμόπολη. Είναι μεγάλο. Δεν πρέπει να χωριό. Φοβερό. Καμία σχέση με το Μόναχο, που η ρυθμή εκεί πέρα ήταν πολύ γρήγορη, πολύ σφιχτή ζωή, πολύ αυστηρή ζωή.
Πανέμορφα κτίρια προσώπου ζωγραφισμένες εδώ. Και μπροστά έχει κάτι σαν ρολόι, σαν κάστρο. Πραγματικά παραμυθένια περιοχή. Γεμάτο καφετέρες και εδώ. Τρως, πίνεις, τα πάντα. Πολύ όμορφα. 7.30 το απόγευμα και ακόμα δεν έχουμε βρει δωμάτιο που θα μείνουμε σε αυτή την περιοχή. Για να συνεχίσουμε, γιατί είναι ο στόχος μας να πάμε στο Λίχτενστάιν, στο Βαντούζ, και δεν γνωρίζουμε ακόμα το πού θα μείνουμε. Τώρα η εκκλησία είναι αυτή, μια πολύ ωραία εκκλησία, ζωγραφισμένη όλη απ' έξω. Φανταστική. Και δίπλα, αυτό είναι ένα ξενοδοχείο. Όπου και να γυρίσει, η τάξη είναι τέλεια, πανέμορφη. Λοιπόν, τώρα μπαίνουμε Αυστρία από Γερμανία. Σύνορα τώρα Γερμανίας-Αυστρίας. Βινιέτα είχαμε αγοράσει από άλλες μέρες, από προηγούμενες μέρες έχουμε βινιέτα. Φεύγουμε από το Φέλχκιρχτ, σύνορα Αυστρίας με Λιχτενστάιν και πάμε για Λιχτενστάιν, στην πόλη Βαντούζ. Βγαίνουμε σιγά σιγά από Αυστρία, μπαίνουμε στο Λιχτενστάιν. Εδώ είναι τα σύνορα τώρα Αυστρίας με Λιχτενστάιν. Περνάμε κανονικά. Πάμε για την πόλη Βαντούζ, που είναι πρωτεύουσα του Λιχτενστάιν. Ταξιδεύοντας μαθαίνεις και γεωγραφία. Φτάσαμε και στο Λιχτενστάιν, μία από τις μικρότερες χώρες της Ευρώπης. Μόλις παρκάραμε στα 800 μέτρα από το κέντρο και έχει ένα πολύ ωραίο πάρκο εδώ. Μπαίνει η ιδέα να πάμε με τα πόδια Ελβετία και να φύγουμε. Να πούμε ότι μπήκαμε και Ελβετία. Είναι η μοναδική χώρα που μας λείπει από αυτή από την κεντρική Ευρώπη, που δεν έχουμε επισκεφτεί. Το Λιχτενστάιν είναι μία από τις μικρότερες χώρες της Ευρώπης. Συνορεύει με την Αυστρία και την Ελβετία. Είναι ένα αληθινό διαμάντι κρυμμένο ουσιαστικά στις Άλπεις. Τα σημαντικότερα αξιοθέατα τώρα του Βαντούζ είναι καταρχήν το κάστρο του Βαντούζ και αποτελεί την κατοικία του πρίγκιπα του Λιχτενστάιν και δεν είναι προσβάσιμο στο κοινό. Αλλά εμείς μπορούμε να το δούμε τώρα από κάτω, είναι εντυπωσιακό. Είναι εκεί πάνω. Προχωράμε στο κεντρικό πεζόδρομο της Βαντούζ, προς την κεντρική πλατεία και το Δημαρχείο. Έχει πάρα πολύ αυτή τη στιγμή, έχει πολύ ζέστη. Είμαστε στις Άλπεις και αντί να κρυώνουμε, σκάμε αυτή τη στιγμή. Το Λίχτενστάιν είναι μια συνταγματική μοναρχία με μακρά ιστορία. Η οικονομία του βασίζεται στο τραπεζικό τομέα, τη βιομηχανία και τον τουρισμό. Έρχονται τουρίστες εδώ περισσότερο για να απολαύσουν πεζοπορία, σκι, ποδηλασία και άλλες υπαίθριες δραστηριότητες. Μικροσκοπικό κρατήδιο, μικροσκοπική πρωτεύουσα. Δεν μπορεί, ας πούμε, αφού είναι μικρή η χώρα. Και η πρωτεύουσα είναι πολύ μικρή, καμία κομμόπολη είναι. Ναι, σε λίγο τώρα φτάνουμε στην κεντρική πλατεία της Βαντούζ. Συναντήσαμε και Έλληνες εδώ, οι οποίοι έρχονται εδώ από Αυστρία ή από Ελβετία, είναι πολύ κοντά. Και εδώ βλέπω ότι βάζουν σφραγίδα στο διαβατήριό τους, πληρώνουν 3 ευρώ και 20 λεπτά για να βάλουν σαν σουβενίρ σφραγίδα στο διαβατήριό τους, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο είναι έγκυρο αυτό, δεν είναι έγκυρα αρχή. Και ουσιαστικά φτάνουμε στο Δημαρχείο τώρα. Θα ξεπροβάλλει τώρα το Δημαρχείο που έχει και κάτι εκδηλώσεις. Εδώ έχει καφετέρειες, εστιατόρια. Και αυτό το όμορφο κτίριο είναι το Δημαρχείο. Έχει παραστάσει με άλλο κάτω. Φαίνεται μερινό καιρός. Αυτό είναι το γήπεδο του Λιχτενστάιν. Πολύ μικρό. Σύνορα Αυστρία και Ελβετία. Μπήκαμε στο πέταλο κιόλας του Λιχτενστάιν. Επισκεφτήκαμε, είδαμε ακόμα ένα γήπεδο. Τα βουνάκια που φαίνονται, αυτό πρέπει να είναι Ελβετία. Μπροστά με τώρα κοιτάμε προς Αυστρία. Εδώ περνάει το Λιχτενστάιν. Έστω και τυχαία, είδαμε και το γήπεδο. Και τώρα μπαίνουμε στην Ελβετία. Εδώ πέρα θα πρέπει να τηρούμε τα όρια πολύ καλά, γιατί έχω ακούσει πολλά και διάφορα εδώ. Τώρα είμαστε κάπου στις Άλπεις, με δρόμο που θυμίζει ελληνικό. Αλλιώς παίρνουμε τις Άλπεις, είναι καλύτερο δρόμο. Αυτή την περιοχή στην Ελβετία και θα κατεβούμε τώρα κάτω να τη δούμε. Έχει μια λίμνη εδώ και πάνω τα σύννεφα είναι
Θα προλάβουμε. Στα 1600 μέτρα υψόμετρο, κοιτάξτε τι ωραία περιοχή είναι εδώ, Τι ωραία περιοχή. Τι ωραίο μέρος για πικνίκ. Απίστευτο. Βρήκε στη Λάρισα ένα τέτοιο. Ναι, στη Λάρισα, σιγά μην υπάρχει τέτοιο μέρος στη Λάρισα. Στη Λάρισα στην Ελλάδα. Εντάξει, γι' αυτά φημίζει την Ελβετία. Κοιτάξτε το μέρος εδώ, ρε παιδιά. Πανέμορφο. Τώρα λογικά σε αυτή τη λίμνη θα μπορείς να κάνεις μπάνιο, τα νερά πεντακάθαρα εκεί. Είμαστε στα 1700 μέτρα υψόμετρο και συναντάμε αυτή τη λίμνη και αυτά τα νερά. Στη πόλη Λοκάρνο θεωρείται ένας παράδεισος στο νότο της Ελβετίας. Το Λοκάρνο είναι μια πόλη στην Ελβετία γνωστή για το μεσογειακό της κλίμα, την όμορφη λίμνη Ματζόρε και την πλούσια ιστορία της. Αυτή τώρα πρέπει να είναι μάλλον η Πιάτσα Γκράντε, η κεντρική πλατεία του Λοκάρνο, που είναι ένας από τους πιο διάσημους χώρους της πόλης. Είναι γνωστή για το Διεθνές Φεστιβάλ Κινηματογράφου του Λοκάρνο, ένα από τα παλιότερα και πιο σημαντικά κινηματογραφικά φεστιβάλ στον κόσμο. Τα στενά σοκάκια του ιστορικού κέντρου του Λοκάρνο είναι γεμάτα με όμορφα κτίρια, παλάτια και εκκλησίες. Ποτέ ένα δεν είδαμε εμείς μέχρι τώρα. Ναι, έχει λίγο ακριβές τιμές, το κατάλαβα. Αλλά στην Ελβετία είσαι. Δηλαδή ο κατώτατος μισθός εδώ είναι 4-5 φορές πάνω από τον ελληνικό. Εδώ για μας ισχύει αυτό που λένε φάτε μάτια για ψάρια. Γνωρίζετε πολύ καλά, η Ελβετία δεν έχει ευρώ, έχει φράγκα. Και αυτή τη στιγμή ένα φράγκο είναι 1,04 ευρώ, 1,048. Οπότε για να έρθετε εδώ, όπως ήρθαμε και εμείς, να έχουμε τη Revolut. Για να μην κάνουμε όλη την ώρα συνάλλαγμα. Με μια κάρτα σαν τη Revolut, υπάρχουν και άλλες λύσεις βέβαια, μπορείς να κινηθείς εύκολα. Πάντως αυτή τη στιγμή η ώρα είναι 10 παρατέταρτο Ελβετίας και δεν έχει καθόλου κίνηση. Τα πάντα κλείσανε, ελάχιστη κίνηση. Αυτό το πράγμα δεν είναι για εμάς τους Έλληνες. Πρέπει να σκοτώσουμε πρωί δηλαδή. Να δούμε κίνηση. Ένας ενδιαφέρον δρόμος εδώ. Όμορφο μέρος εδώ. Ναι, εδώ έχει λίγη κίνηση, παιδιά. Σκεφτόμασταν ότι δεν έχει καθόλου κίνηση. Εδώ έχει κόσμο. Εδώ διασκεδάζουν πραγματικά. Πολύ ζωντανό μέρος εδώ. Ψάχνουμε να βρούμε, να βγάλουμε κάτι στα δικά μας οικονομικά δεδομένα. Βρήκαμε γύρω 15 φράγκα, γύρω στα 15,5-16 ευρώ. Οι πατάτες πόσο? 7 φράγκα. Εδώ πίτσα, πόσο μπορεί να έχει μια πίτσα? Εγώ λέω 25. Αυτό το καζίνο του Λοκάρνο. Εδώ θα φάμε. Πιο φθηνά θα είναι. Εδώ θα είναι σίγουρα πιο φθηνά. Το γελάτε, δεν πάμε με τιμές. Μπροστά τώρα θα είναι η λίμνη. Κάνουν ένα φεστιβάλ και όλος ο κόσμος είναι και μαζεμένος εκεί. Γι' αυτό δεν έχει κόσμο στο κέντρο του Λοκάρνου. Εκεί καράβια, είναι μεγάλη λίμνη οπότε. Κάνουν μπάνιο εδώ σε αυτή τη λίμνη. Πρωινή βόλτα στο Λοκάρνο. Εδώ μένουμε. Πολύ ήσυχη η πόλη το πρωί, Το βράδυ έχει πολύ παλμό. Είναι χαμός. Τοπικό πανηγύρι έχουν εδώ. Διάφορα φθηνά πραγματάκια. Εδώ μάλλον θα γίνει το φεστιβάλ κινηματογράφου την επόμενη εβδομάδα. Εδώ είναι κάτι σαν τη λαϊκή της Ελβετίας. Φεύγουμε από το Λοκάρνο και τη λίμνη Ματζόρε και πάμε Ιταλία, λίμνη Κόμο και μετά θα προορισμός θα είναι προς τη Βενετία. Πάντοβα όπου βρούμε να μείνουμε. Έχουμε αρκετά χιλιόμετρα μπροστά, 320 χιλιόμετρα και δεν θα είναι από ό,τι καταλαβαίνω καλός ο δρόμος. Πάνω από τη λίμνη Λουκάνο τώρα ακριβώς, στην Ελβετία. Κινούμαστε προς Ιταλία. Είμαστε σε ιταλικό έδαφος πλέον. Μπήκαμε στο Κόμο τώρα, στην Ιταλία. Πολύ ωραία πλατεία. Σε μια πολύ ωραία πλατεία και έχει και μια καθολική εκκλησία εδώ.
στην αεροπλατεία εδώ. Το Κόμο είναι μια πόλη που βρίσκεται στις όχθες ομώνυμης λίμνης στη Βόρεια Ιταλία. Είναι γνωστή για την εκπληκτική φυσική ομορφιά της, την πλούσια ιστορία της και την πολυτελή ατμόσφαιρά της. Εδώ τώρα πρέπει να είναι Πιάτσα ντελ Ντουόμο. Πολύ ωραία. Και λέω θα βγούμε στη λίμνη. Θέλω να δούμε τη λίμνη. Περάσουμε να δούμε και την άλλη πλευρά, την εκκλησία. Μια εντυπωσιακή εκκλησία. Συνεχίζουμε να βγούμε για τη λίμνη. Είμαστε στη Πιάτσα ντελ Ντουόμο. Τα μορφότερα μέρη της λίμνης πρέπει να είναι στο Μπελάτζιο, νομίζω, το Βαρένα ή το Μενάτζιο. Είναι μια ωραία πόλη η οποία έχει ιστορικό κέντρο. Έχει παλιά πόλη δηλαδή. Όμορφα σοκάκια, περπατάς, πεζόδρομους και πολλές καφετέρειες. Και λογικά οι τιμές είναι πολύ πιο normal, λογικές, πολύ πιο λογικές από την Ελβετία. Αυτό που τραβήξαμε στην Ελβετία δεν περιγράφεται. 15 ευρώ ο κύριος, 7 το καλαμάκι. 36 η πίτσα. Μια πίτσα μαργαρίτα μεγάλη. Μεγάλη, κανονική, 4 κομμάτια μεγάλα τα διπλά. 27 με καρονάτο. Πανάκριβα. Μα και από εδώ παίρνετε στο καραβάκι να πας στα γύρω χωριά Μπελάτζιο, προηγούμενα που έχω πει, που έχω αναφέρει. Είμαστε στο χωριό Μπλέβιο, στη λίμνη Κόμο τώρα. Πάμε για το Μπελάτζιο. Ο δρόμος είναι σχετικά στενός και σε μερικά σημεία μας φαίνεται πολύ κίνηση. Σε πολλά σημεία είναι πάρα πολύ στενός ο δρόμος. Ίσως είναι καλύτερα να πάτε με το καραβάκι. Δεν στενείστε, δηλαδή εντάξει, καλή διαδρομή, όμορφη διαδρομή. Αλλά σε πολλά σημεία, μόλις μεταβίας, μπορεί να διασταυρώνονται δύο αυτοκίνητα. Αλλά η διαδρομή είναι πάρα πολύ. Περνάμε από κάποια χωριά πάρα πολύ όμορφα, πραγματικά. Γενικώς ήταν μια απόφαση να περάσουμε από αυτό το δρόμο. Και λεωφορείο τώρα, ευτυχώς μας πέτυχε στο φαρδί σημείο του δρόμου, σε ευθεία. Από τις λίγες ευθείες. Τώρα πρέπει να πλησιάζουμε στο Μπελάτζιο. Αν δεν μπήκαμε, μπαίνουμε. Αυτό είναι το Μπελάτζιο. Πολύ όμορφο φαίνεται. Φαίνεται να βρίσκουμε παρκάραμε κιόλας. Παραλίμνιο χωριό, Μπελάτζιο. Πανέμορφο χωριό. Κάποιοι εδώ ετοιμάζονται να κάνουν μπάνιο. Δεν ξέρω όμως αν είναι καθαρά τα νερά, κάνουν μπάνιο. Δεν ξέρω καθόλου εδώ. 3-4 άτομα είναι, ρε παιδιά. Είναι 3-4 άτομα μόνο που κάνουν μπάνιο. Και είναι και βαθιά, μάλλον δεν είναι και τόσο καλά για μπάνιο. Πολύχρωμες δάφνες, και όλα αυτά είναι δάφνες. Η θερμοκρασία είναι γύρω στους 33-34 βαθμούς Κελσίου. Αλλά λόγω της υγρασίας η ζέστη είναι αφόρητη. Πολύ δύσκολος ο δρόμος, δεν το συζητάω. Πώς να με αυτά τα πλοία της γραμμής, με τα καραβάκια της γραμμής και τα γλιτώσει όλα αυτά. Ας είναι και αυτό εδώ. Αλλά σε εμάς δεν μας βόλευε. Μπορεί να πάρεις αυτό το καραβάκι ή να πας από μέρος σε μέρος και παίρνει και αυτοκίνητο. Από εδώ πάμε για το κέντρο. Φύγαμε από το Μπελάτζιο και κατευθυνόμαστε τώρα προς Πάντοβα για να φτάσουμε στη Βενετία. Και μια έκπληξη. Θα μας ανοίγει το δρόμο τέλεια, τώρα δεν φοβάμαι τίποτα. Μόνο αυτό το φορτηγό μας έσουσε. Ανοίγει το δρόμο. Σωτήριο στην κυριολεξία. Καθαριστής. Από λεωφορεία, από ό,τι θες, από τροχόσπιτα σταματάνε. Από δεν τον αφήνω που πουθενά, ενώ μπορείς να το προσφοράσεις, δεν το προσφορνάμε. Θα πούμε ευχαριστώ εδώ, στο κεράσουμε καφέ. Τη λίμνη Κόμο. Είμαστε έτοιμοι να βουτήξουμε. Να έχουμε την εμπειρία. Τέλεια εμπειρία τελικά το μπάνιο στη λίμνη. Στη λίμνη Κόμο. Αλλά άρχισε καταιγίδα από ό,τι φαίνεται από εκεί μέσα. Θα φύγουμε γιατί έχουμε και 300 χιλιόμετρα μπροστά και είναι αργά. 7.30 ώρα το απόγευμα. Τώρα φτάνουμε στη Βενετία. Εδώ είναι και τα πάρκινγκ, φαίνονται. Είναι το Σαν Μάρκο, το Κομμουνάλε και το Τρονκέτο. Είναι πιο μακριά, αλλά είναι το πιο φθηνό από όλα. Μπροστά είναι το πάρκινγκ, Τρονκέτο πάρκινγκ. Για 3 ώρες 16 ευρώ. Και μετά το 3 ώρα πάει 26 ευρώ για ολόκληρη τη μέρα. Φτάσαμε στη Βενετία. Είναι μια πόλη που μοιάζει να έχει βγει από παραμύθι. Χτισμένη πάνω σε 118 μικρά νησιά. Χωρισμένα από κανάλια και ενωμένα με γέφυρες. Η Βενετία είναι ένα μοναδικό αρχιτεκτονικό και πολιτιστικό τοπίο.
Τώρα νομίζω εδώ πέρα είμαστε πάνω σε μια γέφυρα που το σχεδίασε ο Καλατράβα, έχω την εντύπωση. Και εδώ είναι ο σιδηροδρομικός σταθμός της Βενετίας. Πολλοί κόσμος πάντως σε αυτά τα βαπορέτα, τελικά δεν ξέρω αν αξίζει, γιατί και τα εισιτήρια σχετικά ακριβά. Αυτή είναι η κατάσταση για να ανέβει στο βαπορέτο. Γι' αυτό από την προηγούμενη φορά νομίζω δεν αξίζει. Και ακριβά και πάρα πολλοί κόσμος. Καλύτερα με τα πόδια να εξερευνήσετε τη Βενετία. Πάμε τώρα για την πλατεία Σαν Μάρκο. Για την πλατεία Σαν Μάρκο. Α, εδώ είναι ωραία. Δροσιά εδώ. Πάντως έχει πολύ κόσμο αυτή τη στιγμή. Χαθήκαμε σε στενά. 1 μέτρο φάρδος. Συνεχίζουμε, πάμε για Σαν Μάρκο. Στενά σοκάκια. Χαθήκαμε σε στενά της Βενετίας, στην κυριολεξία. Τώρα περπατάμε σε ένα σοκάκι το οποίο είναι ούτε 1 μέτρο πλάτος. Πολύ όμορφο μέρος εδώ. Πρέπει να πλησιάσουμε στη γέφυρα του Ριάλτο τώρα. Έχουμε περπατήσει αρκετά μέσα στη Βενετία. Νομίζω ο καλύτερος τρόπος να γνωρίσετε τη Βενετία είναι να περπατάτε. Θα βρούμε κι εμείς, φαντάζομαι, τα δευτερόλεπτα που μας ενολογούν για να βάλουμε μια φωτογραφία με τόσο πολύ κόσμο που έχει η γέφυρα Ριάλτο. Πιάτσα Σαν Μάρκο. Εδώ είμαστε τώρα πίσω από τη γέφυρα των Στεναγμών. Και είναι εκείνη η γέφυρα των Στεναγμών, που είναι πολλής ο κόσμος. Εδώ ουσιαστικά είναι τώρα πίσω από την πιάτσα Σαν Μάρκο. Και εδώ δεν πρέπει να είναι και πολύ ακριβά. Τι όμορφη πλατεία. Δεν είναι στο κέντρο της Βενετίας, είναι σε γειτονιά της Βενετίας. Και σε αυτή τη γειτονιά μπορεί να φάτε και φθηνά. Πάμε τώρα για την περιοχή Καναρέτζιο, που είναι πιο φθηνά. Τώρα είμαστε στο Καναρέτζιο.
Εδώ σίγουρα τα πράγματα είναι πιο ήρεμα, πιο ήσυχα από ό,τι στη πιάτσα Σαν Μάρκο. Φτάσαμε και στη Πάντοβα. Πάντοβα είναι μια πανέμορφη πόλη της Βόρειας Ιταλίας, γνωστή για την πλούσια ιστορία της. Έχει εντυπωσιακά αρχιτεκτονικά μνημεία. Ήταν ένα σημαντικό κέντρο κατά τη Ρωμαϊκή εποχή και αργότερα αναδείχθηκε σε μια από τις πιο σημαντικές πόλεις της Βενετικής Δημοκρατίας. Διαθέτει ένα καλά διατηρημένο ιστορικό κέντρο με στενά σοκάκια, όμορφα πλακόστρωτα και αρχαία κτίρια. Το Παλάτσιο Ντελα Ρατζόνε είναι αυτό που βλέπουμε εκεί πάνω. Ένα ιστορικό κτίριο που στεγάζει το δημοτικό μέγαρο της Πάντοβα. Είναι γνωστό για την τεράστια χίλια οροφή του. Δεν ξέρω πώς να το δούμε εκεί πάνω. Για να πάμε να εξερευνήσουμε την Πάντοβα οπότε. Εδώ είναι πιάτσα Del Signore. Πάμε από εκεί να τη δούμε από το κέντρο. Εδώ μπροστά τώρα είναι ο πύργος του ορολογιού. Είμαστε στη πιάτσα Del Signore. Και εδώ είναι το βαφτιστήριο στην Πάντοβα. Το βαφτιστήριο του Αγίου Ιωάννη. Και φτάσαμε στην πλατεία Πράτο Ντελα Βάλε. Πολύ ωραία πλατεία, αλλά και εδώ μια ατελείωτη λαϊκή έχει. Κοιτάξτε από εδώ λαϊκή. Είναι μέρα των λαϊκών αγορών. Πολλά αγάλματα περιμετρικά της πλατείας. Και αρκετός κόσμος που κάνει πικνίκ στην πλατεία. Ωραίες εικόνες. Τις μεγαλύτερες πλατείες στην Ευρώπη. Πάμε μέσα από τη λαϊκή. Δούμε λίγο εικόνες από λαϊκή της Ιταλίας. Δεν διαφέρει και σε τίποτα από την ελληνική λαϊκή. Τα ίδια πράγματα. Σαν το παζάρι το ελληνικό είναι. Και πάμε τώρα να δούμε τη βασιλική του Αγίου Αντωνίου. Αυτή η βασιλική είναι αφιερωμένη στον Άγιο Αντώνιο, προστάτη της Πάντοβα. Είναι ένα από τα πιο σημαντικά θρησκευτικά κέντρα της Ιταλίας και ένα αριστούργημα της γοθικής αρχιτεκτονικής. Πανέμορφος ναός εξωτερικά. Πλησιάζουμε Σλοβενία τώρα. Εδώ τα παλιά τα σύνορα. Όλοι αυτοί είναι σταματημένοι να πάρουν βινιέτα προφανώς. Εμείς την πήραμε ηλεκτρονικά. 16 ευρώ είναι για μία εβδομάδα, για 10 μέρες. Για πόσο ήταν? Για 7 μέρες. Για 7 μέρες. Την παραγγέλνεις ηλεκτρονικά, την παίρνεις τέλος κατευθείαν. Και τώρα πήγαμε στη Σλοβενία. Χθες το βράδυ μείναμε σε ένα χωριό στη Σλοβενία, Στράτσα ή Στράζα. Και μπροστά σε αυτό το σπιτάκι το κίτρινο είναι το διαμέρισμα στο οποίο νοικιάσαμε. 92 ευρώ νομίζω για 5 άτομα. Πού να πας μέσα σε πόλη, να δεις αυτήν την εξοχή. Πολύ όμορφη περιοχή. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Σήμερα θα συνεχίσουμε θα πούμε Σερβία στην επιστροφή μας. Θα φτάσουμε στο Νόβι Σαντ. Δεν ξέρω βέβαια τι κίνηση θα έχει στα σύνορα. Γενικώς μεγάλη ώρα στη Κροατία-Σερβία. Αυτά τα σπίτια εκεί πάνω θυμίζουν πάρα πολύ Αυστρία πάνω στις πλαγιές. Γενικώς η Σλοβενία θυμίζει πάρα πολύ Αυστρία. Εδώ είναι μια σιδηροδρομική γραμμή η οποία νομίζω δεν πρέπει να λειτουργεί. Πάντως πόσο εύκολα μπορεί να πάρεις το αυτοκίνητο, να κάνεις τη γερολεξία του γύρω της Ευρώπης και όλα αυτά με πολύ χαμηλό budget. Ειδικά αν μένεις σε κάποιες περιοχές σαν και αυτή που μπορεί να βρεις τα δωμάτια πολύ φθηνά. Για ένα ταξίδι 4.500 χιλιόμετρων περίπου, που στο υπολογίζω, τα κάψαμε δεν πάνε από 250 ευρώ. Και ένα εκατοστάρικο, 100 ευρώ περίπου ήταν τα διόδια, οι βινιέτες, ό,τι χρειάστηκε να αγοράσουμε τελικά. Ένα μικρό ποσοστό ήταν τα πάρκινγκ όπου μπήκαμε στα πάρκινγκ, όπου εκεί που δεν υπήρχε άλλη λύση. Γενικώς είναι πολύ πιο φθηνό τέτοιο ταξίδι, οδικό και πολύ πιο ωραίο για μένα. Για τα γούστα τα δικά μου είναι πολύ πιο ωραίο τέτοιο ταξίδι. Με όλες αυτές τις εφαρμογές, με Google Maps, Revolut, γενικότερα με το Booking, το Airbnb. Εγώ να σου πω την αλήθεια πως δεν το χρησιμοποιώ το Booking, αλλά
Και το Airbnb είναι μια πολύ καλή λύση. Με τη μετάφραση, με την αυτόματη μετάφραση. Μπορείς να κινηθείς άνετα, να κινηθείς παντού, χωρίς με τη βοήθεια ξεναγών, χωρίς να χρειάζεται να τρέξεις να κάνεις συνάλλαγμα. Με το roaming, δηλαδή με το δωρεάν περιαγωγή που έχουν όλες οι εταιρείες, μπορείς να κινηθείς να φτάσεις παντού. Συνεχίζουμε λίγο παρακάτω να δούμε τι άλλο έχει εδώ. Είμαστε μέσα στο χωριό τώρα. Κοιτάξτε τα βλέστα κτυπημένες εδώ, τα πάντα σε μια τάξη. Πολύ όμορφο όλα. Και εδώ έχει ένα ποτάμι η περιοχή και έχει καταράκτες κιόλας. Καταράκτες, κάτι σημαντικό, καταράκτες μικρούς. Τώρα είμαστε στο Νόβο Μέστο, σε ένα χωριό στη Σλοβενία, χωριό Νοκομόπουλη, και πολύ ωραία επαρχία γύρω-γύρω. Θα περάσουμε από το κέντρο, θα το δούμε έτσι θα κάνουμε ένα γρήγορο πέρασμα. Νόβο Μέστο, στη Σλοβενία. Πολύ ωραίο μέρος. Αυτά τα μέρη έχουν πολλούς ποδηλάτες. Πάρα πολλούς, πολύ ποδηλασία. Πολύ ωραία, Όντως. Τι όμορφο μέρος. Σίγουρα πιο καθαρά από τα δικά μας ποτάμια. Μήπως κάνουν και μπάνιο εδώ, δεν ξέρω. Τι συνηθίζουν να κάνουν μπάνιο εδώ πέρα σε λίμνες και σε ποτάμια. Φεύγουμε από εδώ και πάμε για τον Novi Sad. Θα περάσουμε τα σύνορα της Κροατίας με τη Σερβία και δεν ξέρουμε πόσο χρόνο θα μας πάρει. Θα επιχειρήσουμε να τα περάσουμε απόγευμα. Γιατί νομίζω ότι απόγευμα έχει λιγότερη κίνηση. Εγώ πιστεύω θα είναι πάνω από μία ώρα. Αν είναι μία ώρα είμαστε πολύ καλά. Μπορεί και 2 και 3. Γι' αυτό λέμε από τώρα μπορεί να είναι κανένα 2 ώρα αυτή τη στιγμή. Εδώ κάθονται, απολαμβάνουν το καφεδάκι τους στις καφετέριες. Είναι Κυριακή πρωί και είναι τα πάντα κλειστά. Αν είναι όμως τουριστικό μέρος, γιατί είναι τα πάντα κλειστά? Εδώ είναι η απορία. Πίσω όλοι ξεχύθηκαν στα γύρω βουνά. Τώρα είμαστε στα σύνορα Σλοβενίας-Κροατίας. Περνάμε ελεύθερα φυσικά. Αυτό από την πλευρά της Σλοβενίας, μάλλον έξοδος. Τώρα μπήκαμε από εδώ, Κροατία. Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Σλοβενία πετούσε βινιέτα. Η Κροατία αυτό που απαιτεί δεν έχει βινιέτα, έχει όμως διόδια. Φτάσαμε τώρα στα σύνορα Κροατία-Σερβία στο Ερντούτ. Εδώ είναι τα σύνορα τώρα στο Ερντούτ. Καθόλου κίνηση δεν έχει, νομίζω δικαιωθήκαμε. Περάσαμε τα κροατικά σύνορα σε 12 λεπτά και τώρα πάμε για τα σέρβικα τα σύνορα. Περνάμε πάνω από το Δούναβι τώρα. Και τώρα μπαίνουμε στη Σερβία. Και τώρα μπήκαμε Σερβία. 20 λεπτάκια από τα δύο σύνορα. Εδώ είναι από το Μπογκότζεβο. Φτάσαμε στο Novi Sad. Φύγαμε από ένα χωριουδάκι στη Σλοβενία και τώρα είμαστε στο Novi Sad, τη δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Σερβίας. Μιλάμε για μια πόλη που είναι πάρα πολύ όμορφη, πάρα πολύ έτσι οικογενειακή. Τώρα τι μπορούμε να δούμε στο Novi Sad? Καταρχήν το φρούριο Πετροβαραντίν, ένα εντυπωσιακό φρούριο που προσφέρει πανοραμική θέα στην πόλη. Την πλατεία Μίλετιτς, είναι αυτή που μάλλον θα δούμε τώρα σε λίγο, είναι η κεντρική πλατεία της πόλης. Από εδώ τώρα ξεκινάς πεζόδρομος που είναι γεμάτος καφετέριες. Πολλοί κόσμος. Είναι δεύτερη φορά που ερχόμαστε στο Novi Sad, οπότε κινούμαστε πιο άνετα. Καφετέρειες αρκετές. Πέρυσι θυμάμαι ότι οι τιμές ήταν λογικές. Φάγαμε στο εστιατόριο και ήταν σχετικά οικονομικά. Γενικώς είναι μια πόλη που μας άρεσε πάρα πολύ πέρυσι. Είναι ουσιαστικά βορειοδυτικά της Σερβίας του Novi Sad. Ένας πολύ ζωντανός πεζόδρομος εδώ. Είναι Κυριακή βράδυ, ίσως γι' αυτό έχει και τόσο κόσμο. Αυτό το ταξίδι θυμάμαι σε αυστριακές πόλεις, σε 19 η ώρα δεν κυκλοφορούσε ψυχή. Εδώ υπάρχει ζωή, το καταλαβαίνεις. Πολλοί κόσμος, τι ωραία πόλη. Στην Αυστρία και τη Γερμανία μετά στις 9 η ώρα το βράδυ, 10 η ώρα δεν μπορείς να βρεις τίποτα. Πάμε μέχρι το πάρκο του Δούναβη. Δεν θα πάμε σήμερα στο φρούριο Πετροβαραντίν. Είναι νύχτα και νομίζω δεν θα έχουμε θέα ούτως ή άλλως. Αν ταξιδεύετε από Σερβία, αξίζει να κάνετε μια στάση. Ακόμα και τα δωμάτια είναι πολύ φθηνά, τα ξενοδοχεία. Εμείς βρήκαμε ένα πολύ ωραίο διαμέρισμα με 70 ευρώ και με πάρκινγκ, παρακαλώ, κλειστό. Η νυχτερινή βόλτα στο Novi Sad. Είναι 11.30 ώρα το βράδυ.
βόλτα στο Novi Sad. Βγήκαμε χθες το βράδυ μία βόλτα και βγαίνουμε και σήμερα το πρωί να δούμε τι έχει το Novi Sad. Μία όμορφη πόλη. Αυτός είναι ο βασικός πεζόδρομος με τις καφετέριες. Κάνουμε μία βόλτα και μετά η επόμενη στάση μας είναι το Nis. Στη Σερβία γι' αυτό. Θα μείνουμε 2 μέρες στο Nis και μετά επιστρέφουμε. Αυτά το Novi Sad δεν έχει πολλά αξιοθέατα. Έχει το φρούριο Πετροβαραντίν. Πάμε να δούμε τώρα το πάρκο του Δούναβη. Αυτή η κεντρική πλατεία τους είναι ούτε 5 λεπτά. Το φρούριο Πετροβαραντίν πρέπει να περπατήσετε λίγο. Μία όμορφη εκκλησία εκεί στο βάθος. Έχουμε πάει πέρυσι, αριστερά στην εικόνα. Θα στρίψουμε τώρα από εδώ δεξιά. Και αυτό είναι το πολύ όμορφο πάρκο του Δούναβη. Πάρα πολύ ωραίο. Ο κόσμος κάθεται εδώ, κάνει πικνίκ. Ωραίες καταστάσεις. Μια ωραία λιμνούλα με ένα συντριβάνι. Φτάσαμε και στο Nis, είναι η τρίτη μεγαλύτερη πόλη της Σερβίας. Είναι μια πόλη με μακρά ιστορία που κτείνεται σε χιλιάδες χρόνια. Από τις αρχαιότερες πόλεις στην Ευρώπη. Εδώ είμαστε στην πλατεία τώρα το King Milan. Και το άγαλμα εδώ, το King Milan. Το μεγαλύτερο αξιοθέατο αυτής της πόλης είναι αυτό που φαίνεται στο βάθος, το φρούριο της Nis. Εδώ είναι η κεντρική πλατεία του Nis, από εδώ που ξεκινάει όλη η κίνηση στο Nis. Πάντως εδώ στη Nis υπάρχουν πολλές επιλογές διαμονής, από οικονομικά ξενοδοχεία μέχρι πολυτελή καταλύματα. Εμείς εδώ μείναμε σε ένα πολύ ωραίο διαμέρισμα, 47 ευρώ για 5 άτομα. Στην Τριβανάκη εδώ, ωραίο. Και μπροστά είναι το φρούριο της Nis. Υπάρχει καφετέρια εδώ κάτω, Υπάρχουν καφετέριες ακριβώς πάνω στο ποτάμι. Όντως το ποτάμι έχει πολύ καθαρά νερά. Ωραία, καθίσουμε και για καφέ. Τέλεια. Για να δούμε και από αυτή την πλευρά. Και εδώ το ίδιο εστιατόριο, κάτι τέτοιο είναι εδώ. Σαν κλαμπ φαίνεται βέβαια. Στο ποταμό Νισάβα. Πάμε για το φρούριο της Nis. Μπαίνουμε τώρα στο φρούριο. Έχει ένα φεστιβάλ εδώ. Μουσείο Jazz. Και εδώ μια ωραία καφετέρια για καφέ. Το φρούριο της Nis είναι ένα από τα καλύτερα διατηρημένα οθωμανικά φρούρια στα Βαλκάνια. Χτίστηκε τον 18ο αιώνα. Υπάρχει ένα τεράστιο πάρκο. Ένα πολύ όμορφο πάρκο. Βγήκαμε τώρα από το φρούριο. Σπαρά, έχουμε πιο τσάμες. Πάμε προς το κέντρο τώρα. Να, και κάτω είναι εστιατόριο τελικά, Και στο ποτάμι μπορείς να περπατήσεις. Τι ωραία μέρος. Τίποτα εδώ. Τίποτα. Εδώ είμαστε στο κέντρο τώρα της Nis, σε κεντρικό πεζόδρομο στη Nis. Καφετέρες εδώ. Εδώ θυμίζει πολύ Ελλάδα. Ωραίος πεζόδρομος αυτός, πολύ ωραίος πεζόδρομος. Για καφέ, για ποτό, πάρα πολύ ωραίος. Φεύγουμε από το Nis και επιστρέφουμε Λάρισα, 550 χιλιόμετρα είναι. Γενικώς, εντάξει, μια μικρή πόλη, σχετικά φθηνή πόλη, χωρίς να έχει κάτι το ιδιαίτερο να δεις. Τώρα περάσαμε τα σύνορα και στο Πρέσεβο και κατευθυνόμαστε προς Λάρισα. Μισή ώρα κάναμε να περάσουμε τα σύνορα. Φτάνουμε τώρα στα σύνορα με την Ελλάδα. Επιστρέφουμε τώρα για να δούμε. Εδώ μπροστά φαίνεται δεν έχει καθόλου κίνηση. Και επιστρέφουμε Ελλάδα. Μπροστά είναι τώρα τα ελληνικά σύνορα. Και δεν έχει καθόλου κίνηση. Θα πούμε ούτε σε 2 λεπτά. Ήταν τα πιο γρήγορα σύνορα. Σε 5 λεπτά μπήκαμε Ελλάδα.